Ευγένιος ο Β, ένας ακόμα εισαγωγικά πατριώτης, πατριάρχης που καλούσε τους Έλληνες να δηλώσουν υποταγή στο Σουλτάνο. Η παράδοση που ήθελε τους ηγέτες του Πατριαρχείου να αφορίζουν ή να εκαλούν στην τάξη τους επαναστατημένους Έλληνες δεν σταμάτησε με τον απαγχωνισμό του εθνομάρτυρα σε εισαγωγικά Πατριάρχη Γεωργίου του Ε, που είχε επίσημα αφορήσει την Ελληνική Επανάσταση του 1821, αλλά συνεχίστηκε και από τον διάδοχό του, τον Ευγένιο το Β. Ο Ευγένιος ήταν βουλγαρικής καταγωγής και, όπως σημειώνουν οι ιστορικοί, σχεδόν αγράμματος, αλλά τολμηρός και θρασής εις τον λέγειν. Ο Ευγένιος ανακηρύχθηκε ως νέος πατριάρχης καθ' υπόταξη του Σουλτάνου. Είχε βέβαια προηγουμένως δώσει τα διασπευτήριά του, καθώς κατέδιδε τους επαναστάτες στους Τούρκους. Όταν ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Ε καθαιρέθηκε, ο Σουλτάνος ζήτησε επιτεκτικά την άμεση εκλογή διαδόχου του, προκειμένου ο καθαιρηθής να εκτελεστεί ως απλός κληρικός και όχι ως πατριάρχης, πράγμα που θα είχε διπλωματικές παρενέργειες. Κανένας από τους Μητροπολίτες της Συνόδου δεν τολμούσε να δεχτεί να θέσει υποψηφιότητα υπό αυτές τις συνθήκες, εκτός από τον Ευγένιο. Η εκλογή του έγινε δεκτή με δέος. Όπως μας πληροφορεί ο ιστορικός Ιωάννης Κορδάτος, η ενέργεια του απαγχωνισμού του Γρηγορίου του Ε και η ταυτόχρονη ανάδειξη του Ευγενίου του Β ήταν εντεταγμένη στο πλαίσιο των υπογείων μαχών που δινόταν μεταξύ δεσποτάδων και μητροπολιτών, που εποφθαλμούσαν τον πατριαρχικό θρόνο. Γράφει ο Κορδάτος: αν και ο Πατριάρχης Γρηγόριος αφόρησε τον Υψηλάντη και τους επαναστάτες και έστειλε εξάρχους στις επαρχίες με τους αφορισμούς και πανταχούσες σε όλους τους Μητροπολίτες, προστάζοντας να διαβαστούν οι αφορισμοί, έπαψε να έχει την εμπιστοσύνη της τουρκικής κυβέρνησης, γιατί βρέθηκαν δεσποτάδες να τον συκοφαντήσουν ότι ήταν αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Άρα αρχισυνομότης, εκείνος που κατηγόρησε και συκοφάντησε τον Γρηγόριο, ήταν ο Μητροπολίτης Πισίδας Ευγένιος. Ο Ευγένιος ως πατριάρχης πλέον, με πολλές εκυκλίους του στην εποχή του Αυγούστου του 1821 έως τον Ιανουάριο του 1822, καλούσε τους επαναστατημένους Έλληνες να μετανοήσουν και να δηλώσουν υποταγή και ευπίθεια στον Σουλτάνο. Μεγάλε ήσαν οι εύνοίε και το έθνος ημών, αντικείμενο της πατρικής μερίμνης του Σουλτάνου, όφιλε να ευλογεί τον μονάρχη, ώστις κυβερνά το λαό αυτού καθ' υπόδειγμα της θείας εξπλαχνίας. Αλλά φεύ αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, μέγα μέρος των Ελλήνων, παραδίδοντας τον καθήκον της ευγνωμοσύνης, ετόλμησαν να φέρουσαν όπλα εναντίον του γαληνοτάτου και κρατεοτάτου ημών ηγεμόνος. Για όσους δεν μετανοήσουν, εκτοξεύει ο συγκεκριμένος πατριάρχης απειλές κατά της ζωής, της περιουσίας, της οικογένειας και της πατρίδος τους, και πέρα από αυτά κυρώσεις χωρίς έλεος που θα τους επιβάλλει ο Οθωμανός κυρίαρχος, ενώ θα τους τιμωρήσει αμήλικτα ο Θεός. Δημητρίου Σοφιανού, εκύκλη του Οικουμενικού Πατριάρχη. Η πρώτη εκύκλιος του Ευγενίου του Β εξεδόθη τη 15 Αυγούστου του 1821 και είχε ως παραλήπτη τον Μητροπολίτη Παροναξίας και έξαρχο παντός Αιγαίου Πελάγου, Ιερόθεο, ο οποίος και επιφορτίστηκε με καθήκον να πείσει τους επαναστατημένους νησιώτες να βαδίζουσι την οδό της απίθειας και υποταγή και απαράτρεπτος προς τον Σουλτάνο. Ιερότατε Μητροπολίτη Παρονιξίας, υπέρτιμε και έξαρχε παντός Αιγαίου Πελάγους, εντελόμεθα σύ δια της παρούσης, όπως χωρίς αναβολή ενεργήσεις επί κοινής απαξαπάντων των
επαρχιωτών σου ακροάσει και εμπνεύσει στα καρδίας των τας εν αυτό περιεχομένας εύνοιας με όλη την απαιτούμενη καθαρότητα και ακρίβεια, για να αποπέψουσιν προηγουμένως τα υπέρ του βασιλείου κράτους και τηρίους αυτών φωνάς προς Θεόν, και επομένως κατανοήσατε το γινόμενον και προς αυτούς μέγα βασιλικών έλεος και βαδίζωσιν την οδό της ευπίθειας και υποταγή αμετατρέπως. Εν βεβαιώτη ότι καθώς κρατεά βασιλεία εξεμνίζεται προς τους μετανοούντας και χαρίζεται αυτούς φιλάνθρωπος την αμνηστία, ούτως κατά των σκληροτράχυλων και αμίλητων μένει αδυσόπιτος εν λόγω κατά το άφεκτον χρέος της προθυμίας σου να στηρίξει πάντας αυτούς επί το κέντρο του ραγιαλικίου υπαγορεύων συμφώνος τεσσοτερίας και γινόμενος καλών παράδειγμαν προς αυτούς. Περιμένομεν εντάχει των γραφωμένων άπατον την αισίαν αποπεράτωσιν, ή δε του Θεού χάρις ή μετά της ιερότητός σου. Ο Κωνσταντινουπόλεος και εν Χριστώ αδελφός. Η δεύτερη εγκύκλειος του Ευγενίου του Β, Αύγουστος του 1821, απευθυνόταν σε όλους τους Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και με αυτήν καλούταν οι εξεγερθέντες να καταθέσουν τα όπλα. Φέοι, πολλοί εκ του έθνος των Ρωμαίων παραμελήσαντες τη χρεωστούμενη ευγνωμοσύνη, αγνωμονήσαντας των τιούτων ευεργεσιών και ταύτων αθετήσαντες και καταπατήσαντας τα θρησκευτικά διδάγματα, τα υπαγορεύοντα, την εντελή ευπίθεια και την υποταγή εις τον Θεοσυντήρητον, εις αυτό βασίλειο κράτος, εις ταύτην εξετραχυλίστησαν ματαιότητα και απονίαν, ώστε ετόλμησαν να αναλάβουσιν το σχήμα της ανταρσίας εναντίον της κοινής ευεργέτιδος ημών τροφού αητή του βασιλείας. Διασαλπίζομεν εις όλους τας ενίας του υψηλού βασιλικού προσκυνητού ορισμού και παρενούμεν εν Άγιο Πνεύματι και προαγγέλωμεν απαξάπαντας μικρούς και μεγάλους εκάστης τάξεως και βαθμού, όσοι αυθαδός ετολμήσατε να εξοπλιστείτε κατά την κοινή ημών τροφού και ευεργέτιδος κρατεάς βασιλείας, να καταθέσετε αμέσως τα όπλα και να αναλάβετε το αρχαίον σχήμα της εντελούς και ειλικρινούς υποταγή και ευπηθία σας προς αυτήν, και να αποπτήσετε το σατανικών και μάταιων της ανταρσίας φρόνημα. Οι δε λοιποί πάντες να μείνετε εδραίοι και αμετακίνητοι εις των πιστών ραγιαλικίου υπό την αφιλαφή σκιάν των βασιλέων κράτους. Όλοι χωρίς την ως εξαιρέσεως και να επιστρέψετε εις την σωτεριώδη οδόν της υποταγής, όντες βεβαίοι και πεπληροφορημένοι ότι η κρατεά βασιλεία κατηδούσα την πνευματική επιστροφή και μεταμέλειαν, το άδολον και αλαληθές της ευπήθειάς σας φρόνημα και την ακριβή διατήρησή των. Του πιστού ραγιακυλίου καθήκοντος ευθύς ως μήτηρ φιλόστοργος θέλει σας εναγκαλιστεί και θέλει να σας περιθάλπτει επιδαψιλεύουσα τα της ακενότου πηγής της εσπλαχνίας της πλούσιας τα ελέη εφημάς και παραμπεμπούσας εις βυθών λύθης τα εξ εμπειρίας μισοκάλου δαίμονος απονενημένα εκείνα κινήματα των τολμησάντων. Κατά των αυτών δε τρόπων και η κοινή των ευσεβών μητήρα Αγία του Χριστού Εκκλησία θέλει εξευμενιστεί και θέλει αξιώσει συγχωρήσεως και αφέσεως του συμμαρτικότας και τα βάρη των φρισκοδεστάτων αυτής αρών επιστασαμένους βλέπουσα ενεργουμένη και τη μεταμέλεια ημών.
Η τρίτη εγκύκλειος του Ευγενίου του Β, Ιανουάριος του 1822, καλούσε τους εισαγωγικά προδότες και αποστάτες κατοίκους της Κρήτης, της Πελοποννήσου και των νησιών του Αιγαίου να κλείνουν τον αυχένα στον Θεόθεν τεταγμένο βασιλεύς. Οι αναπάσαν την ίσον Κρήτην και τας αποκειμένας αυτήν επισκοπάς, οι κούντες Ρωμαίοι ή πάνταν προς το συμφέρον του ανθρώπου γένους οικονομούσα προνόμια του υψίστου Θεού, άνωθεν και εξ αυτής της του κόσμου κτίσεως ετάξατον τας επίγειους βασιλείας ως τίνα βάσης και θεμέλια αραγή, επί των οποίων είναι επικοδομημένη η καλή διοίκηση των λαών και η ευδαιμονία των υπηκοών. Εις αυτάς εχάρισε σοφίαν και γνώση του ιδένε και ενεργήν συμφέρονταν εις όλη την ανθρωπότητα, και ότι αν πράττει ο Θεόθεν τεταγμένος βασιλεύς, τούτο είναι υπό της θείας προνοίας εξηρτημένων. Αλλά καθώς ύστερον από μία λυσόδη τρικυμίαν επανέρχεται μία γαλήνη, πνέουσιν η ζέφυρη και οι πρώτερον απελπισμένοι δια των επαπειλούμενων καταποντισμών διασώζονται εις ασφαλής λιμένας, και ούτω τρόπος η Θεία Πρόνοια με την αποκατάσταση της κρατεάς Οθωμανικής Βασιλείας επί του έθνους ημών διασκέδασεν όλας εκείνας της Ορθοδόξου ημών πίστεως τα σταραχάς και των πολιτικών ναυαγίων της τρικυμίας, και τώρα τόσους αιώνες ευρισκόμενοι εις ένα λιμένα απολαμβάνομαι την μακαριστήν ευδαιμονία, πεπλουτισμένοι με εκκλησίες ιεράς και με όλη την άνεση των θρησκευτικών μας ευθυμιών, όσοι αδιαφορούντες εις τα αντιεκκλησιαστικά σημών παρενέσεις και πατρικά συμβουλάς και επεπιμένοντες εις την θεαστηγήν αυτού χριστιανού χαρακτήρος, αλλοτρία εκείνα τα κινήματα, η ανομία αυτών επί των τραχυλών αυτών και κρίμα λείψονται σε αυτής και κακατάκριμα, καθότι εφεκτός ή καθε αυτόν δικαίως επαπειλούμενην πανολεθρίαν και ουκ έστε αυτής ηλασμός ή σωτηρία μήτε σωματική μήτε ψυχική, αλλά και κακοί κακός ημόξουσι και καταστραφίσονται εκ μιας. Σεις φεύ καταπατήσαντας και θεία και ανθρώπινα δικαιώματα, αθετήσαντες και ευαγγελικούς νόμους και κανόνας αποστολικούς, νοσήσαντες μίαν απαραδειγμάτιστον αχαριστίαν, ομοίαν με εκείνη του προδότου Ιούδα. Ετολμήσατε να λάβετε όπλα ισχύρας και να υψώσετε αποστασία σημαίαν, των αυτών υπήν αντιστρατευσάμενοι εναντίον του επουρανίου βασιλέους και Θεού ημών υποστρατηγό το αρχεκάκο Σατάν και μπαπώνηρον διάβολο, του οποίον εφεύρημα και γέννημα είναι το είδος αυτής της αποστασίας, και αυτό εκ πρώτης αρχής ενέπνευσεν εις το πνεύμα των πρωτόπλαστων μέσα εις τον παράδεισον. Ενή λόγο με το δελειρών αυτό κίνημα και με τους σατανικούς αυτούς τρόπους. Εις μεν την εκκλησία του Θεού και εις όλων των ήσυχο γένος προξενήσατεν μελαγχολίαν και λύπην ανίκαστον. Όθεν χριστιανοί αδελφοί, τέκνα της Ανατολικής ημών Εκκλησίας, όσοι κάτοικοι της Πελοποννήσου και όσοι του Αιγαίου Πελάγους, όσοι πλέετε την θάλασσαν και όσοι εμβρίσκεστε εις την ξηρά, όσοι ενή λόγο παραλογιζόμενοι οίκοθενε, είτε απατώμενην άλοθεν, έφτασε να νοσήσετε την κατηραμένη αυτή νόσον και να λάβετε όπλα εις τα σχήρας με αποστατικά φρονήματα. Ακούστε της πατρικής μας φωνής, ή της πηγάζει από πόνον εκάρδιον. Έλθετε εις αυτούς, αποπτήσατε το σατανικό αυτό φρόνημα της ανοήτου αποστασίας, ρίψατε τα όπλα. Τα αίτια της κοινής σας καταστροφής
αναλάβετε τον προγονικών ρεαγιαλιακών χαρακτήρα. Φιλιωθείτε με τον Θεόν, για να έχετε και την εύνοια της υποθεού τετακμένης κρατεάς και αητή του βασιλείας. Εμείς, υποστηριζόμενοι εις την εσπλαχνία του κρατεωτάτου ημών βασιλέως και εις την ευμένεια των πολυχρονίων και ευνεμενεστάτων ημών ηθεντών, την οποίαν αναλόγως φωνάς δεν έχουμε να ευχαριστήσουμε και για την οποίαν είμαστε υπόχρεοι να παρακαλούμε νυχθομερών το Κύριο ημών και Θεό υπέρ του βασιλείου κράτους, όπως οι αητήτων και φριαβεύουν εις τον αιώνα των αιώνων και υποτάτων πάντα εχθρών και πολέμιων και υπόχρεοι προσετοί να θυσιάζομεν εαυτούς κατά λόγους χριστιανικής ευγνωμοσύνης.